Στην Ελλάδα η επιτυχία θεωρείται ποινικό αδίκημα, συχνά λέει ο ίδιος, και δεν έχει άδικο, αφού παρόλη τη δόξα και τα μπράβο, η μεταπολίτευση τον βρίσκει τηλεοπτικά άνεργο. Με μερικές βέβαια επιτυχημένες εξαιρέσεις, όπως ήταν οι σειρές «Εν τούτο Νίκα», «Ρωμανός Διογέννης» και λίγο αργότερα «Η κραυγή των Λύκων». Καλοκαίρι του 293 μετά Χριστόν, στο δρέπανο της Βυθινίας, ο νεαρός Φλάβιος Βαλέριος Κωνσταντίνος, μαθητής ακόμα της στρατιωτικής σχολής Νικομιδίας, ανταμώνει εντελώς τυχαία τη γυναίκα που θα ξυπνήσει στην καρδιά του το πρώτο ερωτικό σκύρτημα. Μέχρι σήμερα το πρωί, όταν έβλεπα τους αξιωματικούς, ακόμα και τους απλούς στρατιώτες της Ρώμης, ένιωθα την ψυχή μου να πλημμυρίζει από τρόμο. Και τώρα, μέσα σε λίγες ώρες, όλα άλλαξαν μέσα μου τόσο ξαφνικά. Μα δεν είναι όλοι οι Ρωμαίοι κακοί? Μαμαία Δήμητρα! Φίλιππε Δήμητρα! Καλά, εδώ είμαστε, τι έγινε? Κάτι τρομακτικό. Τρομακτικό? Ναι. Σκότωσαν τον Κάσανδρο? Όχι, κάτι ακόμα πιο απέσιο. Πιο απέσιο? Όδια, αλήθεια, εγώ δεν σε ξέρω για συνηθισμένο ανθρωπάκι και όχι για ήρωα, αλλά τόσο σκιαγμένο σε βλέπω πρώτη φορά. Τι είναι, παιδί μου? Θέλω να κρατήσετε την ψυχραιμία σας. Αν πρόκειται να την κρατήσουμε όπως την κατάσταση, τότε η μόνη λέξη που ταιριάζει για αυτό που πρόκειται να υποκολουθήσει είναι πανικός. Τι σημαίνει? Έχουν πέσει 2 τρομερές αρρώστιες. Το ξέρω, ο τύφος και η χολέρα. Γι' αυτό θέλω να πάω εκεί, να βοηθήσω τους αρρώστους. Πάψε να ανακατεύεις το Γαλέριο. Ο Γαλέριος δεν έδωσε διαταγές για λαιλασίες, αλλά για έρευνα. Και πόσο μάλλον όταν αυτές τις έρευνες τις κάνουν λαιλασίες οι μεθυσμένοι στρατιώτες. Αν ήταν πολιτικός, όπως είμαι εγώ τώρα, ας πούμε, θα μπορούσε ο Νίκος ο Φόσκολος να ασχοληθεί απόλυτα και να εφαρμόσει μια πολύ σωστή κοινωνική πολιτική.